Μια μέρα θα το γράψει ιστορία που έδιωξα από την Αθήνα τα θηρία, που έδιωξε βασιλείς και βουλευτάδες, τους ψεφταράδες και τους μασκαράδες, που έδιωξε βασιλείς και βουλευτάδες, τους ψεφταράδες και τους μασκαράδες. Και στην άμυνα εκεί όλοι αξιωματικοί, πολεμάει κι ο Βενιζέλος που αυτός θα φέρει τέλος, και ο κάθε πατριώτης θα μας φέρουν την ισότη. Πολεμάει κι ο Βενιζέλος που αυτός θα φέρει τέλος, και ο κάθε πατριώτης θα μας φέρουν την ισότη. Παναγιά που στέκει στο πλευρό μας δείχνει το δρόμο στο νέο στρατηγό μας, τον ήρωα της εθνικής αμήνης που πολεμάει και διώχνει τους εχθρούς, τον ήρωα της εθνικής αμήνης που πολεμάει και διώχνει τους εχθρούς. Αμήνη στα παιδιά διώξανε τον βασιλιά και του δώσαν τα δράκια του για να πάει στη δουλειά του, τον περίδρομο να τρώει με το ξένο του το σόι, και του δώσαν τα δράκια του για να πάει στη δουλειά του, τον περίδρομο να τρώει με το ξένο του το σόι.